Για παιδιά. Αυτός εδώ με επέλεξε για Pokemon και πάω να θυσιαστώ για τη ζωή μου ή μπορεί να με θυσιαστώ. Παρατήρησα κάτι. Λέγω, νομίζω έτσι λέγεται στα ελληνικά. Λέγω συνέχεια what the fuck. Πραγματικά what the fuck. Ναι. Και μάλλον η αγαπημένη μου λέξη στα αγγλικά what the fuck. Δεν ξέρω γιατί, αλλά πάνω σε what the fuck. What the fuck! Αχαχα, δεν είσαι γλύωρος. Πάμε έτσι. What the fuck, what the fuck. Βοήθεια, ωραία. Έλα σου κάνω κανένα κομμάτι τώρα. Να πελάνεις. Βλέπε επαγγελματικά κορπά που ξέρω. Αμόντο. Άντε, βοήθηκες τώρα. Αγία μου, αμένα είναι πιθανίσκα. Είδες επαγγελματικά κορπά που ξέρω. Βοήθηκες γι' αυτόν. Και εσύ βοήθηκες. Εδώ βλέπε. Έσχεσες. Είδες, τα μου μέγαμες σκατά. Γιατί έχω πιο πολλά δυνατά πράγματα μου σαν μαλάκα. Άντε ρε μαλάκα μιου. Μαλάκα. Δεν ξέρεις τίποτε. Βλέπε. Είδες, άντε. Την Pokemon. Πάμε να παίξουμε άλλο ένα παιχνίδι. Παίξουμε BMX. Παπά, με το κάνεις please, να πεθάνουμε. Δεν μου σκάσε. Παπά, βοήθεια, με πέρα ψυχοπάθη. Σκάσε γε μου, να μην μας ακούσει καμιά αστυνομία. Δεν σε σκάσες, επιτέλους. Παναγιά μου, τα Pokemon. Τρύπησαν οι τροχοί μου. Τανταραν. Εν πειράζει, δεν πεθάναμε. Γιατί είμαι πνεύμα. Αναγεννιούμε ξανά. Πατώ respawn όπως στο Minecraft. Πάμε παίξω άλλο ένα. Και κλείνει το βίντεο. Να παίξω έτσι τυχαία. Μπαμ. Τυχαία ρε παιδί μου, τυχαία. Όταν θα γεννιώξω να παίξω. Ωρε μαλάκα. Το θυκευάσα, εντάξει. Τώρα ρε, μπορώ να σου σπάσω το χέρι σου γάμο το. Δεν μπορώ. Μαλάκα. Όχι. Ξανά έτσι. Νομίζω ότι δεν να με νικήσεις. Αχα. Τι ρε γαμώ του. Fuck! Άτε. What the fuck? Όσοι οι μικροί βλέπουν το βίντεο μου, καλύτερα μην το δούσει. Αυτό στο τελευταίο βίντεο. Τα άλλα όλα να τα δείτε. Όλα να τα δείτε. Αλλά εδώ σε αυτό το παιχνίδι που παίζω. What the fuck. Πραγματικά. What the fuck. Πέφτω σε γυαλιά.
Αλή μου. Α, μαλάκα! Τέλος πάντων. Παίξω έτσι λίγο άλλο ένα παιχνίδι και τελειώσει. Λίγο το βίντεο. Γιατί βάργε what the fuck, εντάξει. Γιατί λέω what the fuck συνέχεια. Τώρα ρε, what the fuck. Παπά! Αναγεννιά, παπά της αρισπών όπως στο Minecraft. Παπά, με αφήνεις και μου σκάσε. Να σε αφήγω, αφού μας χρησιμεύκεις σε τίποτα. Και Βίκτορη! Αυτό το βίντεο θα τελειώσει. Αν σας άρεσε κάνετε ένα like, subscribe. Και τα πιο βασικά πράγματα για μένα είναι το views και τα subscribe. Αν δεν είχα views δεν θα είχα subscribe. Αν είχα views και δεν είχα subscribe, απλώς δεν θα κάνα βίντεο. Γι' αυτό κάνετε μου πάρα πολλά subscribe. Σας παρακαλώ, με βοηθάτε να κάνω πιο πολλά βίντεο. Και εκτιμώ πάρα πολλά αν μου κάνετε ένα subscribe. Γεια παιδιά.